Υποδεχόμαστε και καλημερίζουμε τον κύριο Ανδρέα Κωνσταντόπουλο, τον πρόεδρο της Ελληνικής Παιδιατρικής Εταιρείας. Καλημέρα κύριε Κωνσταντόπουλε, χρόνια πολλά. Ευχαριστώ επίσης. Είμαστε σε επικίνδυνη περίοδο. Είμαστε σε περίοδο δηλαδή που οι ιώσεις οδηγούν στο κρεβάτι ή στα παιδιατρικά νοσοκομεία πολλά παιδιά. Είναι γεγονός, κύριε Παυλόπουλε, ότι φέτος τόσο η γρήπη όσο και άλλες υιογενείς λοιμώξεις του αναπνευστικού συστήματος ήρθαν πολύ νωρίτερα από ό,τι τις περιμέναμε. Θα έλεγα ότι αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε, αν το συγκρίνουμε με άλλα χρόνια, όπως είμαστε τέλος Ιανουαρίου, αρχές Φεβρουαρίου, τα παλιότερα χρόνια. Συνεπώς, μας θυμήθηκε πολύ πιο νωρίς. Αυτό το είχαμε προβλέψει όταν είδαμε τα πρώτα κρούσματα τον Αύγουστο και Σεπτέμβριο της γρήπης και τότε η Ελληνική Παιδιατρική Εταιρεία είχε συστήσει να εμβολιαστούν τα παιδιά για τη γρήπη. Δυστυχώς δεν εμβολιάστηκαν πάρα πολλά παιδιά για τη γρήπη και τα επακόλουθα είναι ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά τα οποία έχουν νοσήσει και πολλά από αυτά βρίσκονται στα νοσοκομεία. Όλα τα νοσοκομεία, ιδιωτικά και δημόσια, είναι γεμάτα, είναι γεμάτα από λοιμώξεις του αναπνευστικού συστήματος. Όλα τα παιδιατρικά νοσοκομεία, δημόσια και ιδιωτικά. Βεβαίως. Ευτυχώς ότι οι ιώσεις αυτές δεν είναι βαριές και η εξέλιξή τους είναι καλή. Δεν έχει χαθεί κανένα παιδί. Μπορεί να ταλαιπωρούνται, διότι η γρήπη αυτή, εκείνο το οποίο κάνει και είναι διαφορετικό από τα προηγούμενα χρόνια, είναι ότι κάνει υψηλό πυρετό σαραντάρια, το οποίο τραβάει για 5 και μερικές φορές 6-7 μέρες. Επομένως, είναι μια ταλαιπωρία μεγάλη για τα παιδιά. Και γι' αυτό πείτε μας κάτι, κύριε Πρόεδρε, σας παρακαλώ. Ποια είναι η διαφορά στη συμπτωματολογία και την ένταση της νόσου μεταξύ της Α και της Β, μεταξύ της γρήπης τύπου Α και της γρήπης τύπου Β? Κατά κανόνα αυτή τη στιγμή έχουμε την γρήπη τύπου Α, την οποία βλέπουμε και ζούμε. Και υπάρχει και η τύπου Β, η οποία είναι ένα 10%, το 90% είναι τύπου Α. Και η διαφορά η οποία υπάρχει ανάμεσα στις δύο είναι μικρή, δεν υπάρχει. Είναι πιο βαριά, θα έλεγα, η Β σε ορισμένα παιδιά, αλλά οι διαφορές και η κλινική συμπτωματολογία είναι η ίδια. Μάλιστα. Δεν θα επέμενα στις διαφορές, όσο θα επέμενα ότι τα παιδιά αυτή τη στιγμή που μιλάμε θα πρέπει να προστρέξουν να εμβολιαστούν, διότι τα σχολεία θα ανοίξουν σε 10 μέρες, ώστε να έχουν προφυλαχθεί. Είναι ασφαλέστερα τα εμβολιασμένα παιδιά. Ασφαλώς, διότι αυτά τα παιδιά ή δεν θα νοσήσουν ή θα νοσήσουν με μια μέρα με μικρό πυρετό. Συνεπώς θα το περάσουν πολύ ελαφρά. Και επειδή προς το τέλος προβλέπω Ιανουαρίου, 20 με 30 Ιανουαρίου, θα αυξηθούν κι άλλο τα κρούσματα για τα παιδιά που δεν έχουν νοσήσει στα σχολεία, διότι και ο καιρός θα αλλάξει και τα παράθυρα θα κλείσουν και τότε θα έχουμε πολλά περισσότερα κρούσματα, θα έκανα έκκληση προς τους γονείς να πάνε να εμβολιάσουν τα παιδιά. Και θα πρέπει τόσο στο σχολείο όσο και ενδοοικογενειακά, όπου μπορούν και όποτε μπορούν, δεν μιλάω στα διαλύματα, να φορούν μάσκα. Τα γνωστά μας μέσα, τα οποία ξέρουμε λέτε, όλοι... Λοιπόν, είναι σημαντικό το ότι το λέτε εσείς ο πρόεδρος της Παιδιατρικής Εταιρείας. Λέτε ότι με την επιστροφή στα σχολεία θα έχουμε ένα, έξαρση στα κρούσματα, δύο, να πάνε γρήγορα τα παιδιά, οι γονείς να εμβολιάσουν τα παιδιά τους, να επιστρέψουν θωρακισμένα στις πιο κρύες, αναμένεται να είναι οι συνθήκες μετά το Γενάρη. Λογικό είναι, κάποια στιγμή θα έρθει έστω και ένας μικρός χειμώνας. Και το τρίτο που λέτε και το κρατώ είναι ότι καλό θα είναι εκείνες τις μέρες που θα έχουμε την έξαρση να ξαναβγάλουμε από την τσάντα τις μάσκες για τα παιδιά μας. Ναι, εμείς σαν παιδίατροι ερχόμαστε καθημερινά σε επαφή με πολλά κρούσματα γρήπης. Τη χρησιμοποιούμε τη μάσκα και δεν έχουμε πάθει τίποτα απολύτως. Και εκείνο που κάνουμε στο γιατρείο μας, φοράμε μάσκα, πλένουμε χέρια και έχουμε λίγο το παράθυρο ανοιχτό να φρεσκάρει το αέρας μέσα στο γραφείο που είμαστε. Τίποτα άλλο δεν κάνουμε. Δεν έχουμε... Και έχουμε φυσικά κάνει και το εμβόλιο. Δεν έχουμε κάνει τίποτα μαγικό ή κάτι άλλο το οποίο μπορεί να μας προστατεύσει. Αυτά τα μέτρα θα πρέπει να τα εφαρμόσει ο καθένας και ακόμα αν κάποιος από εμάς αρρωστήσει μέσα στο σπίτι, συνεχίζει να φοράει τη μάσκα. Σας ευχαριστούμε, κύριε Κωνσταντόπουλε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.